Η ιστορία ξεκινά το 401 π.Χ. στην καρδιά της Περσικής Αυτοκρατορίας. Εκεί, ο θρυλικός Σπαρτιάτης στρατηγός Κλέαρχος, μαζί με τους πιστούς στρατηγούς του, έκαναν ένα μοιραίο λάθος. Εμπιστευόμενοι ψευδείς υποσχέσεις ειρήνης, μπήκαν στη σκηνή του Πέρση σατράπη της Αφέρνη. Αντί για διαπραγματεύσεις, τους περίμενε μια θανατηφόρα παγίδα, όπου κατά τη διάρκεια του συμποσίου δολοφονήθηκαν βάναυσα, στερώντας έτσι την τεράστια μισθοφορική στρατιά από τον ηγέτη της. Χωρίς διοικητές, βρεμένοι στην καρδιά μιας εχθρικής χώρας, 10.000 Έλληνες μισθοφόροι ξεκίνησαν μια απελπισμένη και μακρά υποχώρηση προς την πατρίδα τους, διασχίζοντας τις σκληρές περιοχές της Ανατολίας. Ο γνωστός ιστορικός Ξενοφών, που βρισκόταν μεταξύ τους, διηγήθηκε αργότερα πως οι εξαντλημένοι από τις ατελείωτες διαδρομές πολεμιστές συνάντησαν ένα φαινόμενο που ήταν εντελώς ακατανόητο για τον κοινό άνθρωπο. Ανακάλυψαν πόλεις που δεν υψώνονταν προς τον ζεστό ήλιο, αλλά κατεβαίναν προς τα κάτω, στην άψυχη και τρομακτική δροσιά της γης. Οι Έλληνες έβλεπαν μόνο σκοτεινές εισόδους, αλλά ακόμη και αυτοί οι σκληραγωγημένοι από τις μάχες άνθρωποι δεν μπορούσαν να φανταστούν τι κρυβόταν σε αυτό το αδιαπέραστο σκοτάδι. Στην εποχή μας έχουν γίνει διαθέσιμα μυστικά αρχεία της CIA, τα οποία υπονοούν ότι οι μυστικές υπηρεσίες αναζητούσαν σε αυτές τις αχανείς εκτάσεις όχι μόνο ιστορικά αντικείμενα, αλλά και ξεχασμένες τεχνολογίες αρχαίων πολιτισμών, ικανές να επηρεάσουν την ανθρώπινη συνείδηση. Ωστόσο, το κύριο ερώτημα παραμένει αναπάντητο. Πώς οι άνθρωποι εκείνης της εποχής μπόρεσαν να κατασκευάσουν τέτοια κτίρια χωρίς να διαθέτουν σύγχρονες τεχνολογίες και με πρωτόγωνα χάλκινα εργαλεία? Η μετακίνηση εκατομμυρίων τόνων βράχων στην επιφάνεια χωρίς να αφήσουν κανένα ίχνος είναι ένα έργο που, όπως φαίνεται, δεν μπορεί να επιτελέσει ούτε η πιο σύγχρονη βαριά μηχανήματα. Αλλά τι ανακάλυψαν πραγματικά οι Έλληνες πριν από χιλιάδες χρόνια και από ποιον κρύβονταν με τέτοιο τρόμο, δημιουργώντας αυτούς τους μυστηριώδεις λαβύρινθους? Πάμε στο 1963 στην Καπαδοκία της Τουρκίας, όπου συνέβη μια ιστορία που ανέτρεψε την αρχαιολογία. Φανταστείτε μια συνηθισμένη μέρα στη ζωή ενός απλού κατοίκου, ο οποίος αποφάσισε να ανακαινήσει το παλιό του σπίτι που βρίσκεται στην πλαγιά ενός λόφου. Ήταν μια συνηθισμένη, φαινομενικά ρουτινιάρικη ασχολία, μέχρι που άρχισαν να συμβαίνουν παράξενα και ανεξήγητα γεγονότα. Οι κότες του, που περιφέρονταν ήσυχα στο υπόγειο, άρχισαν να εξαφανίζονται χωρίς ίχνος. Κάθε πουλί φαινόταν να διαλύεται στον αέρα. Ο ιδιοκτήτης, θέλοντας να μάθει πού πηγαίνουν τα κατοικίδια του, εξέτασε προσεκτικά το δωμάτιο και ανακάλυψε μια μικρή σκοτεινή ρογμή στον τοίχο, από την οποία τα κοτόπουλα έμπαιναν, αλλά δεν επέστρεφαν ποτέ. Οπλισμένος με ένα βαρύ σφυρί, ο άνδρας σκόπευε να διευρύνει το μυστηριώδες άνοιγμα για να σώσει τις φυγάδες του και χτύπησε με όλη του τη δύναμη το παλιό τείχομα. Οι πέτρες έπεσαν με θόρυβο στο πάτωμα, αλλά αντί για σκληρό βράχο μπροστά του, άνοιγε ένα άγνωστο βάραθρο. Από αυτό το μαύρο άνοιγμα, ένα ισχυρό ρεύμα παγωμένου, δύσοσμου αέρα χύθηκε στο πρόσωπό του, το οποίο, όπως φαινόταν, δεν είχε αγγίξει το φως του ήλιου για αιώνες. Δεν ήταν ένα συνηθισμένο παλιό κελάρι κρασιού, ούτε μια σπηλιά που είχε διαβρωθεί από το νερό με φυσικό τρόπο, γιατί πίσω από τον τοίχο του σπιτιού του κρυβόταν η είσοδος σε έναν εντελώς διαφορετικό, τρομακτικό κόσμο. Η Ντέριν Κούι, η βαθύτερη, πιο περίπλοκη και μυστηριώδης υπόγεια πόλη του πλανήτη μας, ανακαλύφθηκε εκ νέου από την ανθρωπότητα. Οι επαγγελματίες αρχαιολόγοι που έφτασαν στον τόπο του συμβάντος κατέβηκαν στο άνοιγμα και ένιωσαν αρχικά σκεπτικισμό, ο οποίος σύντομα μετατράπηκε σε σοκ και στη συνέχεια σε δυσιδαιμονικό φόβο. Αντί για τα αναμενόμενα μικρά καταφύγια ή δωμάτια αποθήκευσης σιτηρών, ανακάλυψαν τούνελ που έφταναν όλο και πιο βαθιά κάτω από το έδαφος. Το ένα επίπεδο έδινε τη θέση του στο άλλο, το τρίτο ακολουθούσε το πέμπτο μετά το 10ο
και οι ερευνητές, χάνοντας το μέτρημα, έμοιαζαν να διαλύονται σε μια ατελείωτη σειρά επιπέδων, ξεχνώντας την πραγματικότητα. Ως αποτέλεσμα των ανασκαφών, ανακαλύφθηκαν 18 όροφοι που έφταναν σε βάθος 85 μέτρων μέσα στο βραχώδες ορεινό όγκο. Για να φανταστεί κανείς αυτή την κλίμακα, πρέπει να σκεφτεί έναν σύγχρονο ουρανοξύστη 25 ορόφων, αναποδογυρισμένο με την οροφή προς τα κάτω και καρφωμένο με τεράστια δύναμη στο σκληρό βράχο. Όλος αυτός ο γιγαντιαίος χώρος είχε σκαλιστεί με το χέρι σε σκληρό ηφαιστειακό πέτρωμα χωρίς τη χρήση λέιζερ ή τρυπανιών. Ωστόσο, το πιο εκπληκτικό δεν ήταν το μέγεθος του βάθους, αλλά αυτό που ανακάλυψαν οι επιστήμονες σε αυτούς τους ατελείωτους διαδρόμους. Δεν ήταν ένα προσωρινό καταφύγιο για να σωθούν από τον κίνδυνο, αλλά μια πλήρης, αυτόνομη μεγαλούπολη με ανεπτυγμένο σύστημα υποδομών. Στα βάθη της ανακαλύφθηκαν κατοικημένες περιοχές ικανές να φιλοξενήσουν 20.000 κατοίκους και σχεδιασμένες για μόνιμη διαμονή. Φανταστείτε αυτόν τον απίστευτο αριθμό. 20.000 άνθρωποι που ζούσαν χωρίς ούτε μια ακτίνα ηλίου, θαμμένοι κάτω από εκατομμύρια τόνους κρύου και άψυχου βράχου. Οι αρχαιολόγοι, περιπλανόμενοι στους διαδρόμους γεμάτους σιωπή και ηχό, δεν μπορούσαν για πολύ καιρό να πιστέψουν τα μάτια τους και να συνειδητοποιήσουν αυτό που έβλεπαν. Στα κατώτερα επίπεδα υπήρχαν τεράστιες στάβλοι με λιασμένους τοίχους και πέτρινο δάπεδο, στο οποίο είχαν σκαλιστεί τακτοποιημένες ταΐστρες για τα ζώα. Οι αρχαίοι κατασκευαστές γνώριζαν πολύ καλά ότι η μυρωδιά του Κοπριά θα διαχέονταν προς τα πάνω και γι' αυτό τοποθέτησαν σοφά τα ζώα πιο κοντά στην έξοδο προς τα έξω. Κατά τη διάρκεια της κατάβασής τους, οι επιστήμονες ανακάλυψαν ευρύχωρες κουζίνες με ταβάνια μαυρισμένα από αιώνια εθάλη, στα οποία μέχρι σήμερα υπήρχαν κοινόχρηστα ταρντήρ, που κάποτε χρησίμευαν για το ψήσιμο ψωμιού για χιλιάδες κατοίκους. Όσο πιο κάτω κατέβαινε η ομάδα στο βάραθρο, τόσο πιο περίπλοκη και μυστηριώδης γινόταν η δομή του. Σε βάθος δεκάδων μέτρων ανακαλύφθηκαν βιομηχανικά εινοποιεία με πρέσες για το πάτημα των σταφυλιών, τεράστιες αποθήκες με προμήθειες, οπλουργία και ακόμη και ένα πλήρες σχολείο. Φανταστείτε πως τα παιδιά γεννιόνταν εδώ, εκπαιδεύονταν και μεγάλωναν, ίσως χωρίς να έχουν δει ποτέ τον πραγματικό γαλάζιο ουρανό πάνω από το κεφάλι τους. Ακόμη και μια γιγαντιαία σταυροειδής εκκλησία, λαξευμένη κατευθείαν σε ένα μονόλιθο βράχο, ανακαλύφθηκε εκεί, κάτι που μαρτυρά το υψηλό επίπεδο πνευματικής κουλτούρας των κατοίκων της. Ωστόσο, η Ντερινκούιου ήταν μόνο η αρχή. Κάτω από το έδαφος της Καπαδοκίας κρυβόταν ένα ολόκληρο δίκτυο παρόμοιων πόλεων μυρμηγκοφολιών που σχημάτιζαν έναν αόρατο χάρτη κάτω από την επιφάνεια. Σύντομα ανακαλύφθηκαν οι πόλεις Καϊμάκλη και Οσκόνακ και πολύ πρόσφατα το 2020 στην περιοχή Μιντιγιάτ βρέθηκε ένας ακόμη τεράστιος συγκρότημα, ο οποίος σύμφωνα με προκαταρκτικές εκτιμήσεις μπορεί να ξεπερνά ακόμη και την Ντερινκούι σε μέγεθος. Η πιο απίστευτη ανακάλυψη ήταν ότι αυτές οι πόλεις δεν ήταν απομονωμένες η μία από την άλλη, αλλά συνδέονταν με τούνελ πολλών χιλιόμετρων. Ήταν μια ολόκληρη υπόγεια αυτοκρατορία, ένα μυστικό κράτος, κρυμμένο από τα μάτια όσων ζούσαν στην επιφάνεια. Οι επιστήμονες, προσπαθώντας να εκτιμήσουν τον όγκο του εξκαφέντος εδάφους, έκαναν μια εκπληκτική ανακάλυψη. Για την κατασκευή της πόλης Ντερινκιού μόνο, οι αρχαίοι κατασκευαστές χρειάστηκε να σκάψουν και να μεταφέρουν στην επιφάνεια περίπου 5 εκατομμύρια τόνους πέτρας. 5 εκατομμύρια τόνους πετρώματος. Σε σύγκριση με αυτό, η περίφημη Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας ζυγίζει περίπου 6,5 εκατομμύρια τόνους. Ωστόσο, η πυραμίδα στην Γκίζα χτίστηκε σε ανοιχτό χώρο, τοποθετώντας προσεκτικά τους όγκους, ενώ εδώ έπρεπε να αφαιρεθεί το πέτρωμα από στενά ορυχεία, δουλεύοντας στο σκοτάδι, χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα και ειδικά εργαλεία. Το κύριο μυστήριο που προβληματίζει τόσο τους γεωλόγους όσο και τους ιστορικούς σε όλο τον κόσμο είναι το εξής. Πού εξαφανίστηκε όλο το εξοριγμένο έδαφος? Πού είναι αυτά τα 5 εκατομμύρια τόνοι πέτρας?
Η εξόρυξη ενός τόσο τεράστιου όγκου πετρωμάτων θα έπρεπε να είχε αφήσει στην επιφάνεια του βουνού τεράστιους σωρούς, γιγάντιους σωρούς που θα ήταν ορατοί ακόμη και από την τροχιά. Ωστόσο, στα περίχωρα του Ντερινκούι το τοπίο παραμένει παρθένο, χωρίς κανένα ίχνος μεγάλης κλίμακας κατασκευής. Τι απέγινε αυτή η πέτρα? Μήπως μετατράπηκε σε σκόνη χάρη σε κάποια άγνωστη τεχνολογία ή χρησιμοποιήθηκε για κάποιον άλλο σκοπό? Στα χωριά της Καπαδοκίας, οι ηλικιωμένοι εξακολουθούν να ψιθυρίζουν παλιές λεγένδες ότι αυτές οι πόλεις δημιουργήθηκαν σε μία νύχτα. Σύμφωνα με τα λόγια τους, οι δημιουργοί τους δεν ήταν άνθρωποι, αλλά τζίνι, ισχυρά πνεύματα της φωτιάς, που διαθέτουν τη δύναμη της σκέψης και είναι ικανά να χειρίζονται την ύλη. Άλλες παραδόσεις υποστηρίζουν ότι οι πόλεις χτίστηκαν από μυστηριώδεις αγγέλους που κατέβηκαν από τον ουρανό για να κρυφτούν από την οργή των θεών μαζί με τους εκλεκτούς τους. Περνώντας από τους ατελείωτους καταπιεστικούς διαδρόμους, νιώθετε μια κολώδη αίσθηση ανησυχίας και την παρουσία κάποιου που δεν σας αφήνει ούτε για μια στιγμή. Τα χαμηλά ταβάνια που δεν ξεπερνούν το 1,5 μέτρο σας αναγκάζουν να σκύβετε συνεχώς, σαν σε στάση υποταγής. Οι τείχοι σας καταπιέζουν με το βάρος τους, δεν υπάρχουν ευθείες γραμμές, όλα στρογγυλεύονται ομαλά και ρέουν το ένα στο άλλο. Αυτή η αρχιτεκτονική δεν θυμίζει ανθρώπινο δημιούργημα, αλλά τα σπλάχνα ενός γιγαντιαίου ζωντανού οργανισμού ή τη φωλιά ενός άγνωστου θηρίου. Η επίσημη επιστήμη εξηγεί αυτό το φαινόμενο με τον ηφαιστειακό τόφο, υποστηρίζοντας ότι είναι ένα μαλακό πέτρωμα, εύκολο στην επεξεργασία. Πράγματι, ο τόφος είναι μαλακός και επεξεργάζεται εύκολα, αλλά αυτή η μαλακότητα δεν εξηγεί με κανένα τρόπο την απίστευτη λογιστική της κατασκευής. Πώς μπορούσαν χιλιάδες εργάτες να αναπνέουν σε ένα στενό, κακώς αεριζόμενο ορυχείο πριν να είναι έτοιμο το σύνθετο σύστημα εξαερισμού? Πώς φωτίζανε τους χώρους χωρίς να εξαντλούν τον πολύτιμο οξυγόνο με καπνιστές δάδες? Και το πιο σημαντικό, γιατί να καταβάλουν τόσο τεράστιες, υπεράνθρωπες προσπάθειες για να βυθιστούν βαθιά κάτω από το έδαφος, όταν στην επιφάνεια φαίνεται να υπάρχει αρκετός ελεύθερος χώρος για να ζήσουν. Η έκταση των εργασιών που πραγματοποιήθηκαν δείχνει σαφώς ότι δεν ήταν απλώς η επιθυμία να προστατευθούν από τη βροχή ή την εισβολή εχθρικών φυλών. Ένα τόσο μεγαλεπίβολο έργο απαιτούσε τεράστιους πόρους, αυστηρή κεντρική οργάνωση και γνώσεις στον τομέα της γεωλογικής μηχανικής, οι οποίες, όπως αναφέρουν τα ιστορικά μας βιβλία, απλά δεν υπήρχαν εκείνη την εποχή. Αυτό που ξεκίνησε με την εξαφάνιση μιας κότας εξελίχθηκε σε ένα από τα πιο μυστηριώδη. Εκατομμύρια τόνοι πέτρας εξαφανίστηκαν από τα έγκατα της Καπαδοκίας, αλλά αυτό το μυστήριο, μεγαλειώδες σε κλίμακα, οχριά μπροστά στο κύριο, τρομακτικό ερώτημα: πώς 20.000 άνθρωποι, έχοντας πρόσβαση στις εύφορες γης της Ανατολίας, μπόρεσαν να επιλέξουν εθελοντικά μια ζωή σε αιώνιο σκοτάδι και νεκρικό κρύο? Δεν ήταν μια συνειδητή επιλογή. Ήταν μια απελπισμένη, θανάσιμη φυγή, μια αναγκαστική εκένωση, προκληθήσα από έναν τρόμο που είναι αδύνατο να περιγραφεί με λόγια. Το Ντερινκούι δεν είναι μια συνηθισμένη πόλη, αλλά ένα γιγαντιαίο, αεροστεγές καταφύγιο, κατασκευασμένο με εκπληκτική μηχανική ακρίβεια και με μοναδικό σκοπό την απόλυτη επιβίωση. Κάθε λεπτομέρεια της περίπλοκης, πέτρινης αρχιτεκτονικής του μαρτυρά ότι οι κάτοικοι του δεν προετοιμάζονταν για μια σύντομη αντιπαράθεση με τους γείτονές τους, αλλά για μια μεγάλης κλίμακας, παρατεταμένη απειλή που μπορούσε να εκδηλωθεί ανα πάσα στιγμή. Το πρώτο πράγμα που τραβά την προσοχή κάθε σύγχρονου μηχανικού που αποφασίζει να κατέβει σε αυτό το πέτρινο βάραθρο είναι το μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια μελετημένο αμυντικό σύστημα. Δεν πρόκειται για κάποια πρωτόγωνα τείχη που θα μπορούσαν να καταστραφούν με πολιορκητικό κρυό ή να παρακαμφθούν, αλλά για μια πολυεπίπεδη μόνωση που προστάτευε αξιόπιστα από τον έξω κόσμο και εγγυόταν πλήρη αεροστεγανότητα. Το επίκεντρο αυτής της προστασίας ήταν τα πολυτονικά πέτρινα τροχούς.
μοιάζανε με τεράστιους, ογκώδεις μήλους που έφταναν σε πλάτος πάνω από 1,5 μέτρο και ζύγιζαν αρκετές τόνους ο καθένας. Ο σκοπός τους ήταν να κλείνουν σε λίγα δευτερόλεπτα όλους τους διαδρόμους μεταξύ των ορόφων και το πιο σημαντικό, να μπλοκάρουν εντελώς όλες τις εξόδους προς την επιφάνεια. Το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό αυτού του αμυντικού συστήματος ήταν η εξελιγμένη, σχεδόν παρανοϊκή μηχανική του. Αυτά τα τεράστια πέτρινα κλειδώματα μπορούσαν να μετακινηθούν και να ασφαλιστούν μόνο από μέσα. Σε περίπτωση που ένας εξωτερικός εχθρός κατάφερνε με κάποιο τρόπο να εισχωρήσει στον επάνω όροφο, συναντούσε ένα αδιαπέραστο, ακίνητο τείχος, το οποίο ήταν αδύνατο να μετακινηθεί, ακόμη και με τη βοήθεια δεκάδων από τους πιο δυνατούς και επιδέξιους πολεμιστές. Σε άλλες υπόγειες πόλεις, όπως το Οσκόνακ, έχουν ανακαλυφθεί παρόμοια αλλά πιο σύνθετα συστήματα άμυνας. Αυτά περιλάμβαναν στενούς, καταπιεστικούς διαδρόμους και θανατηφόρες παγίδες. Στο Οσκόνακ, εκτός από τις τροχή πόρτες, οι κατασκευαστές προέβλεψαν ειδικές τρύπες θανάτου στις οροφές των τούνελ. Αυτές οι τρύπες προορίζονταν για να ρίχνουν στους εισβολείς ρεύματα καυτού λαδιού ή βραστό νερό και αποτελούσαν το τελευταίο απελπισμένο μέσο άμυνας πριν από την είσοδο στις κατοικημένες περιοχές. Είναι σαφές ότι οι άνθρωποι που έκτισαν αυτά τα κτίρια δεν ένιωθαν φόβο, αλλά πραγματικό, παραλυτικό τρόμο μπροστά σε μια άγνωστη, αλλά απίστευτα ισχυρή απειλή, ικανή να ξεπεράσει ακόμη και χιλιόμετρα βραχώδους σκληρότητας. Το πιο εκπληκτικό και, χωρίς αμφιβολία, το πιο σημαντικό τεχνικό πρόβλημα του Ντερινκούι είναι το πρόβλημα του αέρα. Η πόλη βρίσκεται σε βάθος μεγαλύτερο από 80 μέτρα και για να εξασφαλιστεί σταθερή παροχή οξυγόνου σε 20.000 ανθρώπους και χιλιάδες κεφαλές αγροτικού ζωικού κεφαλαίου απαιτείται συνεχής και αδιάκοπη ροή φρέσκου αέρα. Για την επίλυση αυτού του προβλήματος αναπτύχθηκε ένα πολύπλοκο και καλά μελετημένο σύστημα εξαερισμού, το οποίο, σύμφωνα με διάφορες πηγές, περιλαμβάνει 15.000 φρέατα. Αυτά τα κάθετα φρέατα, με ακρίβεια υπολογισμένα σε διάμετρο και βάθος, εξασφάλιζαν την απρόσκοπτη κυκλοφορία του αέρα σε όλα τα επίπεδα, ακόμη και στο 18ο, το χαμηλότερο επίπεδο. Οι σύγχρονοι μηχανικοί, μελετώντας προσεκτικά αυτό το σύστημα, κάνουν μια εκπληκτική ανακάλυψη. Ακόμη και ένα μικρό λάθος στους υπολογισμούς της διαμέτρου ή της γωνίας κλίσης των φρεάτων θα οδηγούσε σε άμεσο ασφυξία όλων των κατοίκων μετά από λίγες ώρες, όταν ο οξυγόνο θα είχε εξαντληθεί πλήρως, καταναλώνοντας από τα φωτιστικά και την αναπνοή χιλιάδων ανθρώπων. Είναι αδιανόητο πως οι αρχαίοι κατασκευαστές, δουλεύοντας υπό το αμυδρό φως των πύληνων λαμπτήρων, μπόρεσαν να εκτελέσουν τόσο περίπλοκα αεροδυναμικά υπολογισμούς χωρίς τη χρήση σύγχρονων τύπων και εργαλείων. Αυτή η γνώση ξεπερνά αυτό που συνήθως ονομάζουμε χάλκινο ή σιδηρούν αιώνα. Οι δημιουργοί του Ντερινκιού φαίνεται να διέθεταν γνώσεις που δεν είναι προσβάσιμες σε εμάς, τους κατοίκους του 20ου και 21ου αιώνα, και τις οποίες μπορέσαμε να αναπαράγουμε μόνο με τη βοήθεια υπολογιστών και υψηλής ακρίβειας μετρητικών οργάνων. Αυτά τα τεράστια ορυχεία δεν εκτελούσαν μόνο το κρίσιμο έργο της παροχής φρέσκου αέρα, αλλά ήταν και οι μόνες πηγές πόσιμου νερού. Τα βαθιά πηγάδια που είχαν σκαφτεί στο βράχο έφταναν σε υπόγειους υδροφόρους ορίζοντες, γεγονός που επέτρεπε την αυτόνομη ύπαρξη για μεγάλο χρονικό διάστημα. Το γεγονός ότι τα πηγάδια βρίσκονταν μέσα στην ίδια την πόλη και όχι έξω από αυτήν, δείχνει ότι οι κάτοικοι του Ντερινκούι δεν εμπιστεύονταν τον έξω κόσμο και επιδίωκαν την πλήρη απομόνωση. Έπρεπε να είναι απολύτως σίγουροι ότι σε περίπτωση καταστροφής στην επιφάνεια, η μόνη πηγή νερού τους δεν θα μολυνόταν ή θα μπλοκαριζόταν από τον εχθρό. Δεν πρόκειται απλώς για ένα καταφύγιο από επιδρομές, αλλά για ένα πλήρως αυτόνομο αεροστεγές συγκρότημα, σχεδιασμένο για τη μακροχρόνια διαμονή χιλιάδων ανθρώπων. Ένα τέτοιο μεγαλεπίβολο κτίσμα είναι απαραίτητο όταν δεν πρόκειται για βραχυπρόθεσμες επιδρομές νομάδων,
που θα εξαφανιστούν σε λίγες μέρες, αλλά για μια παγκόσμια, μακροπρόθεσμη απειλή, ικανή να κάνει τη ζωή στην επιφάνεια εντελώς αφόρητη. Αλλά από ποιον κρύβονταν πραγματικά? Ήταν εχθρικοί γείτονες για τους οποίους κυκλοφορούν θρύλοι ότι κατέστρεφαν συνεχώς αυτή τη γη. Οι λαϊκές παραδόσεις και οι αρχαίες ιστορίες λένε κάτι εντελώς διαφορετικό. Σε αυτές τις περιοχές συχνά μεταδίδονται ιστορίες για τη λεγόμενη πέτρινη ασθένεια ή τον πόλεμο των θεών στον ουρανό που, σύμφωνα με τις δοξασίες, ανάγκασε τους ανθρώπους να κρυφτούν στα βάθη της γης για να σωθούν. Σε ορισμένες παραδόσεις αναφέρονται ψηλά, ξανθά όντα που έφτασαν από το βορρά, φέρνοντας μαζί τους παγωμένο κρύο και πλήρη καταστροφή. Αφού δεν κατάφεραν να νικήσουν τους εχθρούς τους στην επιφάνεια, οι άνθρωποι άρχισαν να σκάβουν τη γη για να κρυφτούν από τα μάτια τους και τα καταστροφικά όπλα τους. Αυτές οι αρχαίες παραδόσεις προσφέρουν μια τρομακτική αλλά λογική εξήγηση. Ίσως οι άνθρωποι δεν κρύβονταν από τους συνανθρώπους τους, αλλά από όντα που διέθεταν τεχνολογίες ικανές να καταστρέψουν κάθε ζωντανό οργανισμό στον πλανήτη ή να μολύνουν την ατμόσφαιρα. Και κοιτάζοντας τις 15.000 αεραγωγούς που καθαρίζουν τέλεια τον αέρα, είναι δύσκολο να μην πιστέψει κανείς στην πιο ζωφερή υπόθεση. Ήταν μια κυβωτός, χτισμένη σε μια κρίση πανικού και απελπισίας, με σκοπό να σώσει ολόκληρο τον πολιτισμό. Αν η τεχνολογία είναι τόσο εκπληκτική, ποιος την δημιούργησε, με ποια χέρια και, το πιο σημαντικό, πότε συνέβη αυτό? Ως συνήθως, η επίσημη επιστήμη, περιορισμένη στα πλαίσια της γενικά αποδεκτής χρονολογίας, μας προσφέρει μια θλιβερή και όχι πολύ πιστική απάντηση. Τα σχολικά βιβλία υποστηρίζουν ότι οι κατασκευαστές ήταν οι Φρίγες, ένας λαός του 8ου αιώνα π.Χ. που χρησιμοποιούσε πρωτόγωνα χαλκά σκαπτικά. Φανταστείτε για μια στιγμή την εξής εικόνα. Χιλιάδες άνθρωποι που εργάζονται μεθοδικά, σε απόλυτο σκοτάδι, σε στενάχωρα, με τη βοήθεια χαλκού εργαλείων, εξάγουν 5 εκατομμύρια τόνους σκληρού ηφαιστειακού πετρώματος. Θα ήταν σε θέση να μεταφέρουν έναν τόσο τεράστιο όγκο στην επιφάνεια χωρίς να αφήσουν ούτε ένα, ακόμη και το πιο μικροσκοπικό απόθεμα, το οποίο αναπόφευκτα θα μετέτρεπε τους γύρω λόφους σε βουνά από οικοδομικά μπάζα. Δεν πρόκειται απλώς για τυπογραφικό λάθος σε ένα σχολικό βιβλίο. Πρόκειται για μια προφανή ηρωνική προδοσία της ιστορίας που προσπαθεί να μας πείσει για το απίστευτο. Η αλήθεια είναι ότι η κατασκευή του Ντερινκιού με τους άψογους αεροδυναμικούς υπολογισμούς και τις μεγαλοπρεπείς διαστάσεις του δεν είναι απλώς αδύνατη για τον 8ο αιώνα π.Χ. Σύμφωνα με κορυφαίους ειδικούς στον τομέα της γεωλογίας, αυτό ξεπερνά τις τεχνικές δυνατότητες όχι μόνο του 8ου αιώνα, αλλά και της δικής μας πολιτισμού μέχρι τα μέσα του 10ου αιώνα. Η μόνη εξήγηση που θα μπορούσε να σκεφτεί ένας ερευνητής που θα τολμούσε να αναγνωρίσει την κλίμακα αυτής της τρέλας βρίσκεται στον τομέα της απαγορευμένης, ξεχασμένης τεχνολογίας. Ο λίθος δεν μεταφέρθηκε έξω. Ο βράχος απλά εξαφανίστηκε. Φανταστείτε μια διαδικασία που δεν καταστρέφει το πέτρωμα, αλλά σαν να το σκόνει μετατρέποντάς το σε μικροσκοπική, αβαρή σκόνη. Μερικοί μηχανικοί, αναλύοντας τους ιδανικά λίους, σαν να έχουν λιώσει τείχους ορισμένων σειράγκων, υπέθεσαν ότι αυτό θα μπορούσε να επιτευχθεί με τη βοήθεια θερμικής ή ακόμη και ηχητικής επεξεργασίας. Ίσως πρόκειται για χαμηλής συχνότητας συντονισμό ή για ισχυρό ενεργειακό ακτίνα, ικανό να αποσυνθέσει ή να λιώσει το βράχο χωρίς υπολείμματα. Γι' αυτό στον Ντερινκούι δεν υπάρχουν βραχογραφίες που συνήθως δημιουργούν οι αρχαίες πολιτισμοί. Δεν χρειαζόταν να διακοσμήσουν τους τοίχους αφού ήταν αποτέλεσμα μιας ταχείας βιομηχανικής διαδικασίας. Δεν χρειαζόταν να ξοδέψουν αιώνες για να σκάψουν το καταφύγιο, το έκαναν γρήγορα, σε συνθήκες πανικού, χρησιμοποιώντας δύναμη που θεωρητικά είναι διαθέσιμη μόνο στους θεούς ή στους αρχιτέκτονες. Αν δεν ήταν οι πρωτόγονοι Φρίγες, τότε από πού προήλθαν αυτοί οι αρχιτέκτονες? Το μόνο, αν και ισχυρό στοιχείο μας, δίνουν οι τοπικές λεγένδες, για τις οποίες έχουμε ήδη μιλήσει.
Μιλούν για τους τζίνι, πλάσματα που γεννήθηκαν από άκαπνη φωτιά με τη δύναμη να ελέγχουν την ύλη, ή για τους ξανθούς γίγαντες από το βορρά που ήρθαν με παγωμένο κρύο και απόλυτη καταστροφή. Αν κοιτάξετε την παγκόσμια μυθολογία, θα διαπιστώσετε ότι οι θρύλοι για υπόγεια καταφύγια, δημιουργημένα από άγνωστες δυνάμεις, είναι διαδεδομένοι σε όλο τον κόσμο. Από τη Θιβετιανή Σαμπάλα, κρυμμένη κάτω από τις χιονισμένες κορυφές, μέχρι την Ιρλανδική Τουάτα Ντεντάναν, παντού μπορείτε να βρείτε ιστορίες για αρχαία, υψηλά ανεπτυγμένα όντα που κατέφυγαν κάτω από τη γη μετά από κάποιο παγκόσμιο κατακλυσμό. Ίσως το Ντερινκούι να είναι μόνο μία από τις εισόδους σε αυτό το παγκόσμιο δίκτυο, ένα κομμάτι ενός ενιαίου πλανητικού κυβωτού που προορίζεται όχι για τη σωτηρία ολόκληρης της ανθρωπότητας, αλλά για τη διατήρηση της ελίτ της, του υψηλά ανεπτυγμένου τμήματός της. Η πιο πιθανή και ταυτόχρονα η πιο τρομακτική εκδοχή είναι η γεωλογική καταστροφή. Πριν από 10-12 χρόνια συνέβη μια καταστροφή που κατέστρεψε έναν υψηλά ανεπτυγμένο πολιτισμό. Ίσως ήταν η μετατόπιση των πόλων που ανέτρεψε ακαριέα το κλίμα ή μια σειρά ισχυρών σεισμών που προκλήθηκαν από την πτώση ενός γιγαντιαίου μετεωρίτη. Σε αυτή την περίπτωση το καταφύγιο δεν προοριζόταν για την προστασία από εχθρούς, αλλά για τη σωτηρία από την ίδια τη γη που βυθίστηκε στο χάος. Ο παχής βράχος αποτελεί ιδανική προστασία από την ακτινοβολία που θα μπορούσε να προκύψει ως αποτέλεσμα της κοσμικής πρόσκρουσης. Οι 15.000 αεραγωγοί που οδηγούν στην επιφάνεια είναι ο βέλτιστος τρόπος παθητικής φιλτραρίσματος του μολυσμένου και δηλητηριασμένου αέρα. Σε αυτό το πλαίσιο, το Ντερινκούι πάβει να αποτελεί μυστήριο. Αποτελεί επιστημονική επιβεβαίωση της ύπαρξης μιας αρχαίας χαμένης πολιτισμού, ο οποίος γνώριζε τον επικείμενο τέλος. Αλλά το πιο σκοτεινό και τρομακτικό μυστήριο είναι το τέλος αυτής της ιστορίας. Αν το Ντερινκούι ήταν ένα ιδανικό, αεροστεγές καταφύγιο, σχεδιασμένο να εξασφαλίσει την επιβίωση για δεκαετίες, πώς κατέληξε να εγκαταλειφθεί? Δεν υπάρχουν ίχνη εισβολής. Οι πόρτες δεν είναι σπασμένες. Έφυγαν από μόνοι τους, εγκαταλείποντας βιαστικά τα αποθέματά τους και τα υπάρχοντά τους, σαν να έφευγαν από μια ξαφνική επιδημία. Τι θα μπορούσε να έχει συμβεί σε αυτό το απόλυτα ασφαλές καταφύγιο, ώστε να αναγκάσει 20.000 ανθρώπους να προτιμήσουν τον κίνδυνο της μολυσμένης επιφάνειας από τον βέβαιο θάνατο στα βάθη? Η μόνη απάντηση που αντυχεί στην ψυχή του Ντερινκούι, γεμάτη μυστικιστικό τρόμο, τους βρήκαν. Είτε οι αρχιτέκτονες, είτε αυτοί που τόσο φοβόντουσαν, ανακάλυψαν το μυστικό τους καταφύγιο. Οι τεράστιες πέτρινες κλειδαριές που προορίζονταν για άμυνα αποδείχθηκαν άχρηστες ενάντια σε μια δύναμη ικανή να ελέγχει την ύλη και να διαπερνά το βράχο. Φανταστείτε, μετά από πολλά χρόνια ζωής σε ασφάλεια, ξαφνικά στην καρδιά της υπόγειας πόλης τα φώτα σβήνουν. Από κάτω, από τα βαθύτερα, ανεξερεύνητα επίπεδα, ακούγεται ένας βόμβος. Όχι από τους αεραγωγούς, αλλά από κάπου πιο βαθιά. Και αυτός ο βόμβος δεν είναι μηχανικός, δεν είναι ο ήχος μιας μηχανής. Είναι κάτι άλλο, είναι μια προειδοποίηση. Οι κάτοικοι του Ντερινκούι, που διέθεταν τεχνολογίες απρόσιτες για εμάς, μπορούσαν να λάβουν ένα σήμα συναγερμού που δεν άφηνε περιθώρια αμφιβολίας. Κατάλαβαν ότι το καταφύγιό τους, που είχε χτιστεί για να τους προστατεύσει από την καταστροφή, είχε μετατραπεί σε μια αεροστεγή παγίδα, ιδανική, για να συναντήσουν τους δημιουργούς ή τους κυνηγούς τους. Έτρεξαν προς τα πάνω, όχι για να σωθούν, αλλά σε μια απελπισμένη τελευταία προσπάθεια να διασκορπιστούν και να εξαφανιστούν σε έναν κόσμο που δεν τους ήταν πλέον προορισμένος. Το Ντερινκούι δεν είναι απλά μια πόλη των νεκρών. Είναι ένα μνημείο του άφατου τρόμου, ένα μέρος όπου ο πολιτισμός συνάντησε το αναπόφευκτο. Αν σε θέλουν να σε βρουν, δεν μπορείς να ξεφύγεις. Και το μυστήριο της εξαφάνισής τους εξακολουθεί να φυλάσσεται εδώ, ψιθυρίζοντας σιγανά από τα βάθη των πέτρινων ερειπίων. Το μυστήριο της εξαφάνισής τους εξακολουθεί να φυλάσσεται στη σιωπή.
ψιθυρίζει σιωπηλά και ψυχρά από τα βάθη, υπενθυμίζοντας ότι όλα τα δημιουργημένα μπορούν να ανακαλυφθούν ξανά.